Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό να καλησπερίσουμε στο δελτίο ειδήσεων του Σούπερ τον κύριο Νίκο Παπαβασιλείου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος λοιπόν για το Δήμο Σικαιωνίων. Θα θέλαμε αρχικά να μας πείτε δύο λόγια για σας. Κατάγομαι από το Κιάτο. Είμαι οικονομολόγος στο επάγγελμα. Έχω σπουδάσει οικονομικά της ανάπτυξης. Στην παρούσα φάση ασχολούμαι με εξαγωγές λαδιών. Είμαι επιχειρηματίας στον κλάδο των εξαγωγών ελαιολάδου και είμαι παντρεμένος με μια κορούλα. Έχω μια μικρή κορούλα. Κύριε Παπαβασιλείου, δεν είναι η πρώτη φορά που ασχολείστε με τα κοινά. Σας είχαμε δει και στο παρελθόν, είχατε διατελέσει αρκετές θέσεις, μεταξύ των οποίων και τη θέση του Αντιδημάρχου. Πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε εκ νέου με τα κοινά στο Δήμο Σικαιωνίων? Η αλήθεια είναι ότι ασχολούμαι με τα κοινά πάρα πολλά χρόνια. Στην αυτοδιοίκηση ασχολήθηκα το 2010 με το συνδυασμό του κ. Σταματόπουλου τότε. Διατέλεσα για 2 χρόνια τότε αντιδήμαρχος οικονομικών, διοικητικών και αναπληρωτής του. Στη συνέχεια διαταλμένος σύμβουλος στα οικονομικά και έκτοτε διατηρώ και τη θέση του μέλους του Διοικητικού Συμβουλίου της ΑΝΒΟΠΕ, της Αναπτυξιακής των Δήμων στην Πελοπόννησο. Έχω περάσει από την ΠΕΔ, την Περιφερειακή Ένωση Δήμων. Γενικά έχω μια χρόνια ενασχόληση. Τα τελευταία χρόνια, διαπιστώνοντας ότι στο Δήμο Σικαιωνίων τα πράγματα έχουν φτάσει στον απροχώρητο, διαπιστώνοντας ότι η σημερινή Δημοτική Αρχή έχει αφήσει τον Δήμο στο έλεος του Θεού, αποφάσισα να ασχοληθώ. Μου έγινε και η σχετική πρόταση από τον Κώστα Τσαρχάνη, τον οποίο εκτιμώ αφάνταστα, και αποφάσισα λοιπόν ότι είναι η ευκαιρία πάλι να μπούμε σε ένα δρόμο που θα μας φέρει στη νίκη και σε διαφορετική πορεία για την πόλη. Κύριε Παπαβασιλείου, πώς σχολιάζετε τις υποψηφιότητες, αρκετές υποψηφιότητες στο Δήμο Σικαιωνίων 1 και ένα δεύτερο? Ποιοι ήταν οι λόγοι που σας οδήγησαν ώστε να επιλέξετε το συνδυασμό του Κώστα του Σαρχάνη? Αυτή για μένα είναι εύκολη ερώτηση. Το πρώτο θέμα που έθεσε στον Κώστα όταν συνεργαστήκαμε, και θα σας πω τι συμβαίνει με τους υπόλοιπους συνδυασμούς, είναι ότι θέλω να συζητήσουμε για πράγματα ρεαλιστικά, πράγματα κοστολογημένα, σε μια βάση η οποία θα δίνει μια νέα πνοή στο Δήμο Σικαιωνίων και θα επαναφέρει την πόλη στην κατάσταση στην οποία βρισκόταν πριν έρθει ο κύριος Σταματόπουλος στα πράγματα και μην πειράσουν και οι δημαρχιακές αρχές Παπαγγελόπουλου Τσουλούφα. Ο Κώστας αμέσως υιοθέτησε τις πολιτικές για τις οποίες μιλήσαμε, την αναπτυξιακή ατζέντα δηλαδή για το Δήμο, και επομένως δέχτηκα να κατέβω μαζί του. Τώρα οι άλλοι συνδυασμοί χρησιμοποιούν την πεπατημένη, δηλαδή φτιάχνουν προγράμματα χωρίς κοστολόγηση, χωρίς να έχουν δει πράγματα, να μπορούν να γίνουν αυτά τα πράγματα τα οποία λένε, κυρίως μόνο για να συναρπάσουν ή να ενθουσιάσουν ένα κοινό εκλογικό ή απλά για να συμπληρώσουν, όπως κάνει ο κ. Σταματόπουλος, να συμπληρώσουν σε ένα χαρτί 5 πράγματα για να κατέβουν τυπικά στις εκλογές. Θέλω να πω ότι όλοι οι άλλοι συνδυασμοί δεν έχουν ρεαλιστικούς στόχους, γιατί δεν τους ενδιαφέρει η εφαρμογή κάποιου προγράμματος, τους ενδιαφέρει η διαχείριση εξουσίας. Να βγουν και μετά βλέπουμε. Κύριε Παπαβασιλείου, εδώ θα σας υποβάλω την εξής ερώτηση. Πρώτον, ως επιχειρηματίας, ένας άνθρωπος της αγοράς, προφανώς γνωρίζετε καλά τα προβλήματα του τόπου σας και τι πρέπει να αλλάξει. Και ένα δεύτερον, ως ένας άνθρωπος που έχετε δει τα προβλήματα του Δήμου μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο. Επομένως, τι έχετε διαπιστώσει? Ποια είναι τα σημαντικότερα προβλήματα αυτή τη στιγμή στο Δήμο Σικαιωνίων και αν έχετε και τις λύσεις ώστε την επόμενη μέρα, εάν σας ψηφίσουν οι πολίτες, να μπορέσετε να τον αλλάξετε? Κοιτάξτε, δείτε, ο Δήμος Σικαιωνίων αυτή τη στιγμή αποτελεί ένα πλοίο που, ξέρετε, κινείται χωρίς πηξίδα. Βγήκε από και είναι ακόμα σε μια κρίση η οποία προέκυψε, όπως ξέρετε, τα γεγονότα της προηγούμενης κυβερνήσεις. Είμαστε ήδη στο 5ο, περάσαμε το 5ο μνημόνιο. Η πόλη αποστεώθηκε. Άδειασε από υπηρεσίες, άδειασε από επιχειρήσεις, με αποτέλεσμα τη σήμερον ημέρα να θυμίζει ένα μεγάλο χωριό. Αυτό δεν είναι νέο, προφανώς το έχουν πει κι άλλοι πριν από μένα ή κι άλλες. Η ουσία είναι η εξής, ότι υπάρχει μια
ένα κλείσιμο επιχειρήσεων, μια αποχώρηση δημόσιων οργανισμών από την πόλη, έχει χάσει τον εμπορικό της χαρακτήρα, έχει υποβαθμιστεί από άποψη πρασίνου, έχει υποβαθμιστεί από άποψη γενικά καθαριότητας. Άμα πάτε θα διαπιστώσετε ότι το σκουπίδι και το γκρίζο μες στην πόλη είναι το πιο μεγάλο πράγμα που μπορεί να δει κάποιος σήμερα στο Κιάτο. Άρα, πρακτικά, αυτή η πόλη, θα πω ένα όχι τόσο δοκιμορό όρο, αλλά δυστυχώς αυτό είναι σήμερα μετά από τα 8 χρόνια του κυρίου Σταματόπουλου, είναι μια γυφτόπολη. Δυστυχώς. Αν εξαιρέσουμε λοιπόν το αισθητικό της πρόβλημα, το οικονομικό πρόβλημα, την έλλειψη των επιχειρήσεων, δεν έχει μείνει τίποτα άλλο από μια θερινή σεζόν, όπου περιμένουμε 10 ντόπιους και 15 κατοίκους των Αθηνών να έρθουν και να διασκεδάσουν προκειμένου να γεμίσουν την τσέπη για τον επόμενο χειμώνα. Όλα τα υπόλοιπα είναι ένα μαύρο χάλι. Μάλιστα. Τα σημαντικότερα σημεία που έχετε εστιάσει και τα σπουδαιότερα, γιατί σίγουρα θα είναι αρκετά μεγάλο το πρόγραμμα που παρουσιάσατε στους συμπολίτες σας. Ωστόσο, έστω επιγραμματικά, να σας δώσουμε την ευκαιρία να αναφέρετε μερικά από αυτά. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι μπήκαμε σε μεγάλες, και όποιος παρακολούθησε λίγο την προεκλογική συγκέντρωση την οποία είχαμε, την πρώτη του συνδυασμού, θα διαπιστώσει το εξής. Ο σκοπός μας είναι να μπούμε σε μια διαδικασία η οποία θα επαναφέρει την πόλη στην παλιά της, στην προθύστερη κατάσταση. Η επαναφορά δομών του δημοσίου στην πόλη είναι νούμερο 1. Όχι γιατί, αν θέλετε, έχουμε μια κρατικίστικη αντίληψη να ταΐσουμε την πόλη με μισθούς δημοσίων υπαλλήλων, αλλά να σας πω ένα ακραίο παράδειγμα, αλλά για να καταλάβετε τι εννοώ. Δεν μπορεί κάποιος να ξεκινάει σήμερα από την Κούρα ή να ξεκινάει από το Δερβαίνι και προκειμένου να κάνει μια έναξη εταιρείας να πηγαίνει στην Κόρινθο. Να περνάει το μισό νομό προκειμένου να καταφέρει να κάνει τη δουλειά του. Ναι. Τη στιγμή που υπήρχε σχετική δομή στο Κιάτο και το επιμελητήριο την έκλεισε. Δεν μπορεί κάποιος να χρειάζεται μια διαλειτουργία και να ξεκινάει να αλλάζει 3 δήμους, Κιάτο, Βέλο, Κόρινθος, προκειμένου να κάνει τη δουλειά του. Πρέπει να δημιουργήσουμε λοιπόν τις προϋποθέσεις στην πόλη, ώστε να δημιουργηθεί ένα γόνιμο έδαφος για την ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας. Το πρώτο σημαντικό είναι αυτό. Η διαχείριση του λιμένα είναι ένα δεύτερο. Ακούγονται πολλά, βαριά βιομηχανία, ελαφριά βιομηχανία, βαριά χρήση του λιμένα, ελαφριά χρήση του λιμένα. Η πραγματικότητα είναι ότι έχουμε ένα λιμάνι στη μέση του Κιάτου, το οποίο δεν μπορεί να αλλάξει σημαντικά. Ο Σταματόπουλος απέτυχε να το κάνει αυτό που έπρεπε. Πρέπει να προχωρήσουμε ουσιαστικά τη διαδικασία προκειμένου να χρησιμοποιείται ήπια ως λιμάνι όπως χρησιμοποιείται σήμερα, αλλά δίπλα του να στηθεί μια τουριστική μαρίνα. Ξέρετε ότι στο Κιάτο πάνω από 200 καταγεγραμμένα και δεν ξέρουμε πόσα ακόμα μη καταγεγραμμένα εστιοφόρα περνάνε κάθε χρόνο. Υπάρχει λοιπόν ένα λιμενικό προϊόν το οποίο χάνεται από την πόλη. Για μας λοιπόν αυτό είναι σημαντικό να το τραβήξουμε και να δημιουργήσουμε τις δομές ώστε να έρχονται αυτά τα εστιοφόρα μέσα στο Κιάτο, να ψωνίζουν, να κοιμώνται, να πίνουν ο κόσμος κτλ. Κύριε Παπαβασιλείου, το τελευταίο χρονικό διάστημα έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση σχετικά με το νερό που κατάφερε να φέρει η Δημοτική Αρχή στο Δήμο Σικιονίων. Ένα έργο που κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει τη σπουδαιότητά του, ωστόσο καλό θα ήταν να είχε γίνει εδώ και αρκετά χρόνια. Όμως το πέτυχε. Πώς το σχολιάζετε αυτό και τι ακούτε από τους δημότες Σικιονίων? Κοιτάξτε να δείτε. Η αλήθεια είναι ότι τη σήμερα ημέρα δεν μπορεί να πάει να πει κάποιος στο Κιάτο ότι το νερό που πίνουμε αυτή τη στιγμή δεν είναι πόσιμο. Έτσι, το νερό που αυτή τη στιγμή η Δημοτική Αρχή έχει φέρει στην πόλη είναι πόσιμο. Και το λέμε, παρότι έχουμε τις διαφωνίες μας για τον επικοινωνιακό τρόπο τον οποίο διαχειρίστηκε την όλη ιστορία, είναι πόσιμο. Είναι μια μεγάλη κατάκτηση. Δεν θεωρώ βέβαια ότι αυτό που πραγματικά έγινε, το πόσιμο νερό στην πόλη, παρότι ξέρετε οι περισσότεροι δεν πίνουν νερό γιατί ακόμα είναι ψυχολογικό. Ξέρετε, όταν πίνεις εφιαλωμένο δεκαετίες, είναι λίγο δύσκολο να το χρησιμοποιήσεις τη σημερινή ημέρα. Ναι, είναι ένα στάδιο μεταβατικό. Ναι, θα τους περάσει μια δεκαετία ακόμα για να το χρησιμοποιήσουν. Αλλά το τι συμβαίνει απλά αυτή τη στιγμή είναι μια επικοινωνιακή διαχείριση
από τη Δημοτική Αρχή μιας επιτυχίας, η οποία ξεκινήσει, αν θέλετε να σας πω και την αλήθεια, τη μελέτη βιωσιμότητας του έργου την έχω γράψει εγώ την πρώτη για να προχωρήσει. Την ξεκίνησε από το 2012 για να γίνει αυτό το έργο. Γίνεται μια επικοινωνιακή διαχείριση λοιπόν του νερού, γιατί δεν έχει να κάνει τίποτα άλλο και να δείξει τίποτα άλλο. Επομένως, χρησιμοποιεί ένα πράγματι χρήσιμο πράγμα όπως είναι το νερό στην πόλη του Κιάτου για να καλύψει όλες τις ανεπάρκειές του. Αυτό γίνεται τη σημερινή μέρα και αυτό είναι το εξοργιστικό και πολλοί μπορεί να μας βλέπουν να διαφωνούμε και να λένε «Μα καλά, γιατί φωνάζουν, αφού το νερό ήρθε». Δεν είναι το νερό. Το νερό πράγματι πίνεται και πιθανότατα το καλοκαίρι θα έχουμε επάρκεια. Γιατί εμείς το καλοκαίρι δεν έχουμε και επάρκεια στο Κιάτο. Αλλά δεν φτάνει αυτό ούτε ολόκληρη στιφαλία για να ξεπλύνει τις αμαρτίες της σημερινής Δημοτικής Αρχής. Αυτό είναι το ζητούμενο και αυτό είναι το θέμα, ας πούμε, στην πραγματικότητα. Κάτι άλλο, το Κιάτο τα τελευταία χρόνια και συγκεκριμένα η παραλιακή ζώνη βλέπουμε ότι σφίζει από ζωή. Αν έχετε εντοπίσει κάποια προβλήματα ή αν μπορούν με οποιονδήποτε τρόπο να βοηθηθούν περαιτέρω οι επιχειρηματίες που έχουν επενδύσει εκεί τα χρήματά τους και εξυπηρετούν και αρκετό κόσμο. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ έχει δύο κυρία στοιχεία. Το πρώτο είναι η συγκυρία. Πράγματι, επειδή οι πιάτσες, να το πω έτσι, στην πενταετία συνεχώς φεύγουν. Στην αρχή ήταν στο Βραχάτι, ήταν στο Ξυλόκαστρο, μετά στο Κιάτο. Είναι και λίγο συγκυριακό δηλαδή. Πέσανε πολλά χρήματα από ιδιώτες επιχειρηματίες για να στηθεί αυτή η ιστορία στο Κιάτο. Έχουν δημιουργηθεί πολλά προβλήματα. Έχω διαχειριστεί και ο ίδιος πολλά προβλήματα με τις οχλήσεις, με ανθρώπους που θέλουν να κοιμηθούν γύρω. Η μόνη λύση προκειμένου να συνεχίσει να υπάρχει αυτή η ανάπτυξη είναι η ομογενοποίηση των περιοχών όπου δραστηριοποιούνται τέτοιες επιχειρήσεις. Δηλαδή, σταδιακά να φτιάξουμε κάποιες περιοχές εκεί που υπάρχουν οι περισσότερες επιχειρήσεις, που να απαγορεύεται η οικιστική ανάπτυξη, να υλοποιούνται μόνο επενδύσεις, ξενοδοχεία, κλαμπ και άλλα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, προκειμένου να δημιουργήσουμε μια στέρεα βάση περαιτέρω ανάπτυξης της τοπικής αυτής βιομηχανίας, να το πω εισαγωγικά. Να τονίσω κάτι όμως. Αυτού του είδους η ανάπτυξη είναι αναγκαία για την τοπική κοινωνία. Δουλεύουν πάνω από 400 επιχειρήσεις άμεσα και έμεσα από αυτόν τον κύκλο. Πάνω από 1,2 εκατομμύρια ευρώ όλο το καλοκαίρι περνάνε μέσα την πόλη λόγω αυτών των επιχειρήσεων, αλλά αυτή είναι μια ρηχή ανάπτυξη. Εμείς δεν θέλουμε μόνο αυτό. Γιατί αυτό ξεκινάει το Μάιο, δίνει μεροκάματα και τελειώνει κάποια στιγμή τον Οκτώβρη. Εμείς θέλουμε ανάπτυξη που να στηρίζεται όλο το χρόνο στις επιχειρήσεις του Κιάτου, να δώσουμε δουλειά σε κόσμο και να κινηθεί όλη η αγορά προς την κατεύθυνση της ανάπτυξης την οποία θα δημιουργήσουμε, ελαφριά βιομηχανία, συσκευαστήρια, μεταποίηση κτλ. Κύριε Παπαβασιλείου, τώρα να γυρίσουμε σελίδα, να αφήσουμε λίγο στην άκρη τα προβλήματα, μιας και δυστυχώς οι κάτοικοι της περιοχής εκεί τα ζουν και τα βιώνουν καθημερινά και για αρκετά χρόνια. Και να περάσουμε λίγο στο συνδυασμό σας, να μας αναφέρετε από ποιους ανθρώπους απαρτίζεται αυτός ο συνδυασμός και το όραμα του Κώστα του Σαρχάνη. Ο Κώστας Σαρχάνης, πολλοί τον κατηγορήσαν στην αρχή ότι, ξέρετε, είναι αυτό που λέμε όποιος βαριέται να ζυμώσει 5 μέρες προσκυνίζει, ή ότι πού πάει το παιδί, είναι δεξιός και εμείς πιάσαμε τα πολιτικά, ξέρετε, οι αφορμές που χρησιμοποιεί η τοπική αυτοδιοίκηση, επειδή δεν έχεις να πεις τίποτα άλλο για έναν άνθρωπο. Όλοι έχουμε την κομματική μας και πολιτική μας πορεία, και εγώ ανήκω στο χώρο του Πασόκ. Αλλά αυτό δεν παίζει κανένα ρόλο στην τοπική αυτοδιοίκηση. Μάλιστα το 2011 που κατέβηκα με τον κύριο Σταματόπουλο, κατέβηκα απέναντι στην επίσημη γραμμή. Ο Κώστας Σαρχάνης, παρότι νέος, και αυτό το προσάπτουνε κιόλας, δηλαδή δεν μπορεί να είσαι ούτε νέος στην τοπική αυτοδιοίκηση, διάλεξε να κάνει μια πορεία καινούρια και τίμια. Μάζεψε νέους ανθρώπους και από το Κιάτο κυρίως, αλλά και από τα γύρω χωριά της παλιάς Σικιώνας, ανθρώπους με όρεξη, ανθρώπους της πιάτσας, ανθρώπους που ξέρουν, έχουν ξανασχοληθεί κάποιοι από αυτούς και ξέρουν να διαχειρίζονται πράγματα και καταστάσεις. Όσοι είδαν και την προεκλογική ομιλία θα διαπιστώσαν ότι οι περισσότεροι εξημών είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν να γνωρίζουν αυτό που πρέπει να κάνουν. Είναι νέοι, με όρεξη
Και αυτό, να σας πω την αλήθεια, μου έδωσε και περισσότερη όθηση να ασχοληθώ περαιτέρω με τον Κώστα. Από εκεί και πέρα, θα το βάλω και σε, αν θέλετε, κάνουμε σχέση και συνάρτηση με το τι κάνουν οι άλλοι συνδυασμοί, οι οποίοι κατεβάζουν πολύ κόσμο, αλλά με κριτήρια τα οποία έχουν να κάνουν περισσότερο με την κάλυψη των κενών θέσεων και όχι με ανθρώπους που έχουν μεράκι και όρεξη για να λειτουργήσουν το Δήμο. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι επειδή όλα αυτά τα παιδιά είναι νέα παιδιά, θεωρώ και πιστεύω ότι θα έχουν και καλή πορεία και αν θέλετε φτιάχνουμε και ένα πρόπλασμα για μια νέα γενιά διοίκηση στην πόλη. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα. Κλείνοντας, να μας πείτε τους λόγους, σιγά σιγά πλησιάζει και η ώρα της κάλπης, γιατί κάποιος να πάει και να ψηφίσει το συνδυασμό του Κώστα του Σαρχάνη και όχι κάποιον από τους υπόλοιπους. Ένα πρόγραμμα έχουν ανακοινώσει όλοι οι συνδυασμοί, άλλοι λίγο καλύτερο, άλλοι χειρότερο. Οι πολίτες μπερδεύονται όμως με όλα αυτά και θέλουν μια ξεκάθαρη απάντηση. Γιατί λοιπόν την ώρα της κάλπης να είναι ο Κώστας ο Σαρχάνης? Θα είμαι πολύ συγκεκριμένος. Δεν τάξαμε σε κανέναν. Δεν κάνουμε ρουσφέτια. Δεν πήγαμε από την πίσω πόρτα για να διαλέξουμε ψηφίους και δεν μας ενδιαφέρει να συνδιαλλαγούμε με κανέναν κάτω από το τραπέζι. Έχουμε ένα κοστολογημένο πρόγραμμα το οποίο είναι ρεαλιστικό, άμεσα εφαρμόσιμο και θα δώσει άμεσα πνοή στην πόλη και στα χωριά της, τα οποία σήμερα η Δημοτική Αρχή τα αντιμετωπίζει ως πολίτες, τους κατοίκους των χωριών, ως πολίτες β' κατηγορίας. Αν θέλουν πραγματικά κάτι το οποίο μπορεί να εφαρμοστεί και δεν είναι λόγια του αέρος, από ανθρώπους που τα έχουν εφαρμόσει και ξέρουν πώς να γίνονται, πρέπει να ψηφίσουν τον Κώστα του Σαρχάνη. Ανθρώπους νέους, με όραμα και ανιδιοτέλεια. Από εκεί και πέρα, αν θέλουν κάλπικες επιλογές ψεμάτων που τους χαϊδεύουν τα αυτιά, αλλά σε καμία περίπτωση δεν αποτελούν ρεαλιστικό πρόγραμμα και στόχο, μπορούν να διαλέξουν τους υπόλοιπους. Και είμαι πολύ σαφής αυτό σας λέω, και λόγω της μέχρι τώρα ενασχόλησής μου, αλλά και επειδή πράγματι διαβάζω τι βγάζουν και τι υπόλοιποι και τι μπορούν να κάνουν και τι δεν μπορούν να κάνουν. Κύριε Παπαβασιλείου, στο σημείο αυτό να σας ευχαριστήσω που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας και ήσασταν σήμερα εδώ μαζί μας στο Δελτίο Ειδήσεων του Σούπερ να αναλύσετε θέσεις και απόψεις. Με τίμησε ιδιαίτερα η πρόσκλησή σας, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε εμείς τώρα το δελτίο μας και μεταφερόμαστε μέχρι το Άργος. Δίνουμε το λόγο στην κυρία Έλενα Ράπτη που αναφέρει τους λόγους και τη σπουδαιότητα που κάποιος πρέπει να προσέλθει στις κάλπες όσον αφορά τις ευρωεκλογές.